έλειψα. Θα σε έλειψα. Φυσικά και θα σε έλειψα. Ή το ρητορική ερώτηση. Είναι τώρα, θα σου ρωτάνε οι μέλη τη Βασίλισσα, αν σε έχει λείψει ο Κυφίνας. Είναι δυνατόν να μην λείπει. Είναι δυνατόν να μην το ψάχνει σαν τρελή. Είναι δυνατόν να μην το λυπίζεται. Να μην το λιγουρεύεται. Και να μην το ταχαρώνει, ε. Φίλε και φίλοι, επιστρέφω για μια τελευταία παρουσίαση ενός περιόδου που θα αλλάξει πραγματικά τη ζωή. Μια ανακάλυψη πιο ανακουφιστική και από το αμυγδαλέλαιο όταν σε τσούσουν οι αιμορραίδες σου. Για να είτε μεσαλήνες. Λοιπόν, το βλέπετε αυτό? Ναι, μάλιστα. Αυτό είναι το Άγιο Δισκοπότητος κινητής τηλεφωνίας. Είναι το πρώτο κινητό με αναγνώριση κλήσης αριστερών μπαχαλάκιδων. Τι εννοείτε? Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι εσείς οι δύο είστε φίλες. Εσύ λοιπόν, Καλαβούργο, είσαι φυσικά μπαχαλάκι ό,τι είσαι, ε. Καλά, πού το καταλάβατε? Από τις ανθυμιάς, παιδί. Προποκοπάς μπενζίνα και καμένο του πια τη μολότα που φτιάχνεις όλη μέρα, λάβα. Ενώ εγώ... Ενώ εσύ, λαμπρή μου νέα, είσαι πιο σπίλακα από το μανόλι γαψί. Λοιπόν, κάτσε σε τεστάρο κιόλας. Θα να πεις ποιος είναι ο μεγαλύτερος ηγέτης, ηγεταράς, ηγέτης. Ηγεταράς όλων των εποχών της Νέας Δημοκρατίας. Καλά, ο Σαμαράς. Αυτό το λέγαμε μέχρι πέρυσι. Ο Καραμαλής. Άνθρωπος, παιδί μου, όχι εθνικό κεφάλαιο, έχει 10 γράμματα. 10 γράμματα. Και το πρώτο είναι το μη. Σε βοηθάω και έτσι. Το βρήκα. Ο Μητροπάνος. Αυτό που λένε ευλογημένοι, δεν πιστεύω να είσαι και εσύ φοδεξιά, θα τον πίστη. Όχι καλέ, εγώ σας τορκίζομαι. Να, έχω και το εισιτήριο από το πάρτι της ΟΝΕΒ που ήταν και η Παόλα. Έβγε νέα μου. Έστω λοιπόν ότι παθώ από εδώ θέλει να πάρει την αριστερούχα δεξιά μου για τηλέφωνο. Τι κάνει λοιπόν το κινητούλι μας? Τι κάνει? Σε προειδοποιεί ανόητη, κάλεσε την άλλη. Ωραία, τι βλέπεις τώρα? Α, μια μούτζα. Είναι η πρώτη προειδοποίηση. Το κινητό σου φωνάζει. Μη μιλήσεις με την ξεκασμένη λατέρα του συντάγματος. Και αν το αγνοήσω και το σηκώσω? Τότε το ζητάει ο γλυκός. Σήκωσε να δεις. Ναι. Είδες, μόλις γλίτωσα από 25 λεπτά άσκοπης κουβέντας. Το λυμπίζεστε, το λιγουρεύεστε, το ζαχαρώνετε. Πάρτε το τώρα, κύριε Σκυπέ. Τώρα, θα κύριε.